Η Έγνοια, ένα ειδικό φιλανθρωπικό σωματείο, ιδρύθηκε το 1973 στην Κηφισιά από γονείς ατόμων με νοητική υστέρηση. Τα άτομα που γίνονται δεκτά πρέπει να έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας τους. Το 1980 έκανε το πρώτο μεγάλο βήμα ιδρύοντας τη στέγη ειδικής θεραπευτικής αγωγής στη Νέα Ερυθρέα, όπου λειτουργήσε οικοτροφείο ιδιωτικού δικαίου για άτομα με νοητική υστέρηση για πρώτη φορά στην Αττική. Το επόμενο μεγάλο βήμα ήταν το 1986, όπου θεμελίωσε τη στέγη. Έτσι, το 1998 όλες οι δραστηριότητες της Έγνοια μεταφέρθηκαν στη στέγη σε σύγχρονες εγκαταστάσεις όπου λειτουργούν μέχρι σήμερα στο Λαγονήσι. Γενικές αρχές της Έγνοια είναι ο σεβασμός στον άνθρωπο και την προσωπικότητα. Η φροντίδα, με κύριο άξονα την αρχή «βοήθησέ με να τα καταφέρω μόνος μου» μέσω της ανάπτυξης των ικανοτήτων του κάθε ατόμου. Η εξασφάλιση των παιδιών μέσα σε ένα ασφαλές, ευχάριστο και οικογενειακό περιβάλλον μετά το τέλος της ζωής των γονέων. Η αποφυγή του κοινωνικού αποκλεισμού των παιδιών αλλά και της οικογένειας. Και τέλος, η διαπαιδαγώγησή τους. Η στέγη σήμερα απασχολεί προσωπικό που καλύπτει πολλές ειδικότητες, από ψυχίατρο και ψυχολόγο μέχρι βοηθητικό προσωπικό και φύλακες. Το οικοτροφείο αποτελείται από 3 συγκροτήματα κοιτώνων που διαθέτουν άνετες και καλά εξοπλισμένες κρεβατοκάμαρες 2 ατόμων με κεντρική θέρμανση. Μπορούν να φιλοξενήσουν μέχρι και 60 άτομα. Υπάρχουν άνετοι χώροι και σαλόνια όπου συγκεντρώνονται για το πρόγευμα, την ψυχαγωγία ή την βραδινή συντροφιά. Ένας αριθμός φιλοξενουμένων είναι μόνιμοι οικότροφοι, ενώ κάποιοι πηγαίνουν το Σαββατοκύριακο στους δικούς τους. Υπάρχει επίσης μια ανεξάρτητη και ευρύχωρη αίθουσα πολλαπλών χρήσεων όπου γίνονται εκδηλώσεις, γιορτές, χοροί μέχρι και θεατρικές παραστάσεις. Ακριβώς δίπλα είναι η τραπεζαρία, όπου γίνεται η ομαδική σύντηση σύμφωνα πάντα με τις οδηγίες διαιτολόγου. Η στέγη διαθέτει ακόμα ειδικά κατασκευασμένους χώρους και εργαστήρια για την εκπαίδευση και απασχόληση στα άτομα με νοητική υστέρηση. Κερί. Από πηγή φωτισμού, το κερί έχει εξελιχθεί σε μια πρόσθετη ποιότητα στη διακόσμηση. Αργαλιός. Η παραδοσιακή υφαντική τέχνη με τον αργαλιό, μια τέχνη που τα τελευταία χρόνια τείνει να χάνεται, στη στέγη μένει ακόμα ζωντανή. Ραπτική. Η τέχνη του κεντήματος και της ραπτικής είναι πάντα χρήσιμη και πάντα ενδιαφέρουσα. Κυπουρική. Η επαφή με τη φύση είναι αποδεδειγμένο ότι αυξάνει την ευτυχία και βελτιώνει την αυθεντικότητα των ανθρώπων. Χειροτεχνία. Ζωγραφική και εργαστήριο διακοσμητικής δημιουργίας όπου κατασκευάζονται συνθέσεις με αποξηραμένα λουλούδια και φύλλα. Δραματοθεραπεία. Αποτελεί σήμερα μια κατοχυρωμένη επιστημονικά θεραπευτική μέθοδο, ατομική ή ομαδική, που εξετάζει τα θέματα του θεραπευόμενου μέσα από τη μεταφορά τους σε κάποια πράξη δημιουργίας. Άθληση. Στη στέγη υπάρχει κλειστό γυμναστήριο για ενόργανη γυμναστική, μπάσκετ και ποδήλατο. Όπως υπάρχουν και υπαίθριοι χώροι για τα ίδια αθλήματα, στα οποία μάλιστα έχουμε πολλές διακρίσεις και μετάλλια. 2 φορές την εβδομάδα υπάρχει δυνατότητα κολύμβησης σε πισίνα στο κλειστό κολυμβητήριο της Γλυφάδας και 1 φορά πρόγραμμα θεραπευτικής υπασίας. Φυσιοθεραπεία. Μέσα στη στέγη και δίπλα από το γυμναστήριο υπάρχει πλήρως εξοπλισμένο φυσιοθεραπευτήριο με μόνιμη φυσιοθεραπεύτρια εφαρμόζοντας την κατάλληλη αγωγή που υποδεικνύει η φυσίατρος. Εξωτερικές δραστηριότητες. Η κοινωνικοποίηση είναι ένα σημαντικό κομμάτι για το χαρακτήρα τους. Γι' αυτό το λόγο η στέγη επισκέπτεται μουσεία, θεατρικές παραστάσεις, παίρνει μέρος σε παρελάσεις, διοργανώνει μπαζάρ με όμορφα έργα από τα χέρια των παιδιών. Η στέγη στηρίζει τη λειτουργία της σε κρατικές επιχορηγήσεις, κοινοτικά προγράμματα, ασφαλιστικά ταμεία, εισφορές γονέων και δωρεές. Συμπαραστάτες όμως μπορείτε να είστε όλοι, καθένας όσο και όπως μπορεί.